Γεια σας. Ξεκινήσουμε σήμερα και να παίζουμε με τα λεφτά. Εντάξει. Αυτά είναι αυτά του YouTube που βγάλαμε. Anyway, λοιπόν. Σήμερα να κάνουμε το Q&A. Το πρώτο μας Q&A. Μας συγχωρείτε που αργήσαμε. Είχαμε μερικές δουλειές. Είχαμε μερικές δουλειές. Αργήσαμε βασικά πολύ. Θα ξεκινήσουμε το πρώτο Q&A, να δούμε αν είναι καλό, εντάξει. Και ξεκινάμε την πρώτη ερώτηση. Λοιπόν. Είναι η Έλενα Πιλακούτα. Πόσο αθιασερή παίζει να είσαστε? Είμαστε πάρα πολλά για να φορείς να κάνουμε έτσι πράγματα. Είμαστε πάρα πολλά αθιασερή. Εντάξει. Συνεχίζουμε, επόμενη ερώτηση. Έβελε προσέχετε, Βασίλης Στεφάνου. Έβελε προσέχετε να μην ρέξετε και το PewDiePie. Δεν είπα να ρέξουμε το PewDiePie. Εμείς με πολλοί κάνουν YouTube, κάνουν Q&A και εμείς ούτε καν YouTube κανονικοί είμαστε. Αλλά κάτι κάνουμε, προσπαθούμαστε. Δεν και πειράξουμε κάποιον. Αυτό. Καλά καλά, εσύ. Συνεχίζουμε. Βασικά, η Μικαέλα. Μικαέλα Χρυσοστόμου. Πού πελάρα είσαστε και οι πρώτοι. Όπου πελάρα είμαστε οι πρώτοι. Όπου πελάρα είσαστε και οι πρώτοι. Εντάξει. Ναι, είμαστε. Μας κοπτεί. Μείναμε να φτιάσουμε, δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Συνεχίζουμε. Βαγγέλης Χρήστου. Βαγγέλης Χρήστου. Χρήστου, ναι, εντάξει. Είμαι ένας φαν σας, έκανα και subscribe και ερώτηση είναι αν έχετε φίλοι. Εγώ όχι. Εγώ έχω φίλοι. Πρόσφατα. Για να αποκαλύψεις, ναι. Όχι. Όχι. Φρέσκο. Ναι. Να συνεχίζουμε. Λοιπόν. Επόμενο. Φιλίσσα. Τι ομάδα είσαστε? Λοιπόν. Είμαστε. Στην Κύπρο, ΑΠΟΕΛ. Στην Κύπρο ΑΠΟΕΛ. Ελλάδα Ολυμπιακός. Ολυμπιακός. Ισπανία Ρεάλ. Ρεάλ. Ρωσία. Τι είσαι? Ζενίτ. Κι εγώ. Και εσύ Ζενίτ. Στην Βραζιλία, Σάντος. Boca Juniors. Εντάξει. Γαλλία είμαι Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain. Ιταλία. Ιταλία, εγώ είμαι με τη Juventus. Εγώ είμαι Ρώμα. Ρώμα. Έχει πολλούς Έλληνες και μέσα. Ναι. Γερμανία. Γερμανία, Bayern. Κι εγώ. Και τώρα μου άρεσε, αλλά Bayern, εντάξει. Λοιπόν, επόμενη. Είναι ο Παναγιώτης. Είσαστε βλάκες? Θρασεβούλου. Είμαστε βλάκες. Μοιάσαμε σου. Εντάξει, ωραία, σε κόζε. Ήταν για σε και εγώ για αστεία. Επόμενη, θα σου πω. Γιώργο με φατσούρα κουνελάκι. Με φατσούρα. Πού έγραψες? Πουθενά. Μα είναι Μικαέλα. Ναι, Μικαέλα Χρυσοστόμου. Επόμενη πάλι, Μικαέλα Χρυσοστόμου. Σόρεξη. Έκανα ακόμα μια ερώτηση για στο chat σας. Εντάξει, άξτε αυτό είναι, ναι. Λοιπόν, Θα τη δούμε μετά. Αντρέας Gate 9. Πιάστε τηλέφωνο στην Pizza Hut και ζητάτε το τιλ της Αλφα Πίτσα και μετά πιάστε την Αλφα Πίτσα και ζητήστε το τηλέφωνο του Papa John's. Εντάξει. Και πιάνουμε πρώτα ρε. Την Pizza Hut. Ξέρεις το τηλέφωνο Pizza Hut? Έχεις τα νόημα. 7. Έτσι τόσα. Περίμενε, πάω να φέρω. Εσύ μίλα και βάλ' το ανοιχτή ακρόαση. Εγώ πάω να φέρω τι είναι το χαρτί. Α, περίμενε. Τι να πεις, μέσα... Να έχω δαμέ το. Έχεις το τηλέφωνο του. Κάνω το τηλέφωνο ζητάμε. Πέτω και συγγνώμη. Ευχαριστούμε που καλέσατε την Pizza Hut. Thank you for calling Pizza Hut. For English, please press 1. Press 1. Press 1 ρε πάτα. Για English άλλη. Βελτίωσης της ποιότητας εξυπηρέτησης, η κλήση σας καταγράφεται. Τρώμα και λεφτά. Το τηλεφώνημά σας έχει πάρει σειρά και θα εξυπηρετηθείτε το συντομότερο. Παρακαλώ περιμένετε. Σε κάνει μισά ώρα. Πεμαλίκια. Κάθε Τρίτη και Πέμπτη δωρεάν απόλαυση. Τώρα με κάθε... Κάνει. Κάθε Τρίτη παίρνεις άλλη τα πίτσα δωρεάν και κάθε Πέμπτη... Sorry λίγο. Κάθε Τρίτη και Πέμπτη ξετρελαινόμαστε με πίτσα. Στην Pizza
Pizza Hut κάθε Τρίτη και Πέμπτη δωρεάν απόλαυση. Τώρα, με κάθε extra large πίτσα που αγοράζεις. Θέλω καλέσω την Pizza Hut, την Τζούλια μιλάω, μπορώ να βοηθήσω. Γεια σας κυρία Τζούλια, λοιπόν. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να μου δώσετε το τηλέφωνο της Alpha Pizza. Καταλαβαίνετε ότι έχετε καλέσει Pizza Hut, έτσι. Τι? Καταλαβαίνετε ότι έχετε καλέσει Pizza Hut. Α, κάναμε λάθος, μας συγχωρείτε. Έγινε, καλό υπόλοιπο να έχετε. Γεια σας. Ευχαριστούμε. Ρε, γεια σας κυρία Τζούλια. Είμαι φίλη σου, ξέρεις τι. Alpha Pizza τώρα. Πουλάκια σε εσείς. Γεια σας, κυρία Τζούλια. Γεια Τζούλια. Λοιπόν, πες Alpha Pizza. Να πιάνω για τον Παπάντζο, ναι. Να ζήσουμε ο Παπατζό. Ναι, Alpha Pizza. Περίμενε. 22, Ναι, 77. 77, Ναι. 98, 98. Αχα. Όχι, αλλά δεν ακόμα μισή ώρα. Πες συγγνώμη, α. Κάμαμε λάθος. Λέω συγγνώμη, όχι. Γεια σου κύριε Κώστα. Πες γεια σου Γεια σου κύριε Κωστάκη. Όχι κανένα. Γεια σου κύριε Κώστα. Γεια σου κύριε. Alpha Pizza, παρακαλώ. Γεια σας. Θα ήθελα να μου δώσετε... Τι? Μπορεί να βρείτε ένα λεπτό. Όσα θέλετε. Αλλά τρώμε κάρτα, ξέρετε. Όσο και όσο. Να μας πάρει πάτσος. Πες τη συγγνώμη μου, για να μου δώσει το τηλέφωνο του Παπατζού. Παρακαλώ. Γεια σας. Θα μπορούσατε, αν μπορείτε, να μας δώσετε το τηλέφωνο του Παπα Τζόνς. Ναι. Κάλεψε, ένα σου. Το έχετε ή όχι? Το τηλέφωνο σου σε τι είναι. Τίποτα. Και μαλάκα, ρε. Μαλάκα. Είσαι μαλάκα. Είσαι μαλάκα. Συνεχίζουμε. Θα και ένα μικρό έκαμες μας. Τέλος Λοιπόν, πάντων. λοιπόν. Είσαι μαλάκα, ρε. Σε παρακαλώ, ρε. Ευχαριστούμε πάντως, α. Καλή Λοιπόν. ερώτηση. Είσαι μαλάκα, ρε. Λοιπόν, Μετά. η Ευελίνα. Τι φάει σας αρέσκει? Λοιπόν, Ευελίνα μου. Ένα λεπτάκι. Κάνει τη λίστα. Σουβλάκια, μακαρόνια, ομελέτα, πασίτσιο, πατάτες τηγανιτές, κοτόπουλο, γιουβέτσι, μουσακά, σαλάτα, ψάρια, πίτσα, ρύζι και πολλά άλλα. Και το αγαπημένο μου είναι Σολομός. Σέιθηκα, Σολομός. Ευελίνα, Σολομός. Κατάλαβες. Συνεχίζουμε. Μικαέλα Χρυσοστόμου. Θέλετε νερό? Νερό. Όχι και Απριλίου. Εγώ θέλω. Πίπκε. Να σπίτι να μου φέρω αυτό το κίνημα, μου θέλεις νερό. Φέρ μας εμείς. Θέλουμε νερό. Φέρ μας. Τώρα. Χριστιανά Μπάλτε. Με τι ασχολείστε? Εγώ είμαι λογιστής. Εγώ τελειώσα νομική. Όχι, εγώ πάω ποδόσφαιρο και λίγο handball. Ο Βασίλης... Τι κάνεις, handball. Handball, ποδόσφαιρο, μπάσκετ, Ένα ξεκινήσει handball και πούλα. Ναι. Πούλα. Καράτε, ζούτο. Καράτε τι. Ναι, τα εκπομπώ. Ναι, δεν είναι my time. Μετά είναι ο Νικόλας Μιχαήλ. Νικόλας Μιχαήλ. Ποιος είναι ο καλύτερος στο Call of Duty Modern Warfare? Ναι, Warfare το 2. Όχι, εντάξει, είναι καλύτερος. Αυτό θα έσχε. Η Μικαέλα Χρυσοστόμου. Πάλι. Πόσο χρόνο είστε? 20. 55. 55. Θα κλείσα 56. Αλλά δεν είναι ότι είναι δικιά μου συχνά. Ναι, πρέπει να το πεις. Βάση Μάινα Σαρίδου. Βάση Κλεέλεος. Εγώ είμαι τούτος. Μάινα. Εντάξει. Γεια σας Χριστοφόρου. Γεια σου. Ποιος Γιάννη. είναι ο πιο έξυπνος και ποιος είναι πιο μια άλλη? Πιο έξυπνος. Ναι, και πιο μια άλλη. Εσύ ξέρεις Τζόνι, εσύ ξέρεις ποιος είναι πιο μια άλλη. Πάντως εγώ δεν ξέρω, αλλά εσύ ξέρεις, αλλά λόγω σε πιέζω. Λοιπόν, Χτυτσάρι. ήταν τούτο. Το... Πάμε και βρυσί, την ωραίο. Έχουμε και άλλη μια ερώτηση. Τώρα, παίξετε FIFA τουρνουά και εκείνος Χριστάκης Χρήστο. Χριστάκης Χρήστο. Παίξετε FIFA τουρνουά και εκείνος που έφαγε το παραπάνω γκολ να κάνει το Sprite Banana Challenge. Βασικά το Sprite and Banana Challenge Έκαναμε το. δεν λειτουργεί. Έκαναμε το, δοκιμάσαμε και το.
Φάμε και 2-3 μπανάνες. Μας σκέφτεσαι, ναι, δεν το κάναμε, αλλά Κάναμε το, αλλά με πέτυχε. πρέπει να το κάνεις επίτηδες για να φάνε. Δεν και κάνεις το, δεν και Ναι. Τώρα ήταν το Q&A για σήμερα. Ναι. Αν μας άρεσε κάνετε like, Subscribe. κάνετε γιατί είναι θέλω, χρειαζόμαστε. Νομίζω το επόμενο, νομίζω είναι το επόμενο- challenge. Ξέρω που θωρείς αστείο βίντεο, έχεις νερό στο Ναι. στόμα σου και γελάς. Έχεις νερό στο στόμα σου και γελάς τάχα, δεν θυμάμαι που το δείτε. Και τάχα φτύνεις στο άλλο, άμα γελάσεις, όχι φτύνεις το, κατάλαβες. Λοιπόν, ευχαριστώ που το είδατε, όσο είδατε. Και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Ήταν αστείο. Bye!